Η Μαρίνα Αντωνοπούλου είχε όλα τα χρήματα του κόσμου, αλλά καμία ψυχή δεν την περίμενε στο σπίτι. Εκείνο το βροχερό απόγευμα στον σταθμό του μετρό στο Σύνταγμα, ένα μικρό αγόρι καθόταν μόνο του στην αποβάθρα, με δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά του. Οι περαστικοί τον αγνοούσαν, κάποιοι τον κοίταζαν με δυσπιστία, κανείς δεν σταμάτησε, εκτός από εκείνη. Και αυτό που ανακάλυψε πίσω από τα δάκρυα εκείνου του παιδιού θα άλλαζε για πάντα τη ζωή της. Αυτή είναι η ιστορία του πώς ένα σπασμένο παιδί έσωσε μια σπασμένη καρδιά. Η Μαρίνα Αντωνοπούλου ήταν το πρόσωπο της επιτυχίας στην Ελλάδα. Στα 52 της χρόνια είχε χτίσει μια αυτοκρατορία στον χώρο της μόδας που εκτινόταν από την Αθήνα μέχρι το Παρίσι και το Μιλάνο. Τα περιοδικά την αποκαλούσαν την Ελληνίδα βασίλισσα της μόδας. Οι νέοι σχεδιαστές ονειρεύονταν να δουλέψουν στην εταιρεία της. Οι τράπεζες της έδιναν δάνεια χωρίς να ρωτήσουν 2 φορές. Το διαμέρισμά της στο Κολονάκι κατέλαβε ολόκληρο τον τελευταίο όροφο μιας νεοκλασικής πολυκατοικίας. Από τη βεράντα της μπορούσε να δει την Ακρόπολη να φωτίζεται κάθε βράδυ σαν ένα κόσμημα στην καρδιά της πόλης. Είχε έργα τέχνης στους τοίχους που κόστιζαν περισσότερο από όσα κέρδιζε ένας μέσος Έλληνας σε μια ζωή. Είχε αυτοκίνητα που δεν οδηγούσε ποτέ και ρούχα που δεν φορούσε ποτέ. Αλλά όταν έκλεινε την πόρτα πίσω της κάθε βράδυ, η σιωπή την καταβρόχθιζε. Το διαμέρισμα ήταν τεράστιο και άδειο, καμία φωνή δεν αντιχούσε στους διαδρόμους. Κανένα γέλιο δεν γέμιζε τα δωμάτια. Η Μαρίνα είχε αφιερώσει τη ζωή της στη δουλειά, θυσιάζοντας τα πάντα στο βωμό της επιτυχίας. Ο γάμος της είχε διαλυθεί πριν από 15 χρόνια. Ο σύζυγός της δεν άντεξε να ζει στη σκιά της. Παιδιά δεν είχε αποκτήσει ποτέ. Στην αρχή επειδή δεν ήταν η κατάλληλη στιγμή. Μετά επειδή ήταν πολύ αργά. Οι γονείς της είχαν φύγει από τη ζωή πριν από χρόνια με την πικρία ότι η κόρη τους δεν είχε χρόνο να τους επισκεφτεί. Οι φίλες της νιώτης είχαν απομακρυνθεί σταδιακά, κουρασμένες να περιμένουν μια γυναίκα που πάντα είχε κάτι πιο σημαντικό να κάνει. Εκείνο το νοεμβριανό απόγευμα η Μαρίνα είχε μόλις τελειώσει μια εξαντλητική συνάντηση με επενδυτές. Η εταιρεία πήγαινε καλά, αλλά οι αριθμοί δεν ήταν ποτέ αρκετοί. Πάντα χρειάζονταν περισσότερα. Πάντα υπήρχε ένας ακόμα στόχος να επιτευχθεί. Αποφάσισε να επιστρέψει σπίτι με το μετρό αντί να καλέσει τον σοφέρ της. Χρειαζόταν χρόνο μόνη, χρόνο να σκεφτεί. Κατέβηκε τις σκάλες του σταθμού στο Σύνταγμα με βιαστικά βήματα. Η βροχή είχε αρχίσει να πέφτει έξω και η αποβάθρα ήταν γεμάτη από ανθρώπους που περίμεναν να γυρίσουν στα σπίτια τους. Η Μαρίνα στάθηκε στην άκρη, κοιτάζοντας το κινητό της, ελέγχοντας τα email που δεν σταματούσαν ποτέ να έρχονται. Και τότε τον είδε. Ένα μικρό αγόρι, ίσως 8 ή 9 χρονών, καθόταν μόνο του σε ένα παγκάκι στην άκρη της αποβάθρας. Τα ρούχα του ήταν καθαρά αλλά φθαρμένα. Τα παπούτσια του είχαν τρύπες. Στα χέρια του κρατούσε μια τσάντα σχολείου που είχε δει καλύτερες μέρες. Και τα μάτια του ήταν κόκκινα από το κλάμα. Οι άνθρωποι περνούσαν μπροστά του χωρίς να σταματήσουν. Κάποιοι τον κοίταζαν με δυσπιστία, σαν να ήταν απειλή. Άλλοι γύριζαν το βλέμμα τους αλλού, σαν να μην τον έβλεπαν καθόλου. Στον σύγχρονο κόσμο, ένα παιδί που κλαίει μόνο του ήταν πρόβλημα κάποιου άλλου. Η Μαρίνα παρατήρησε το παιδί για λίγα δευτερόλεπτα. Κάτι μέσα της σάλεψε. Μία αίσθηση που δεν είχε νιώσει εδώ και χρόνια, ίσως δεκαετίες. Ήταν ένα μείγμα από συμπόνια, περιέργεια και κάτι βαθύτερο που δεν μπορούσε να ονομάσει. Κοίταξε γύρω της. Κανείς δεν έκανε τίποτα. Το επόμενο τρένο θα ερχόταν σε 3 λεπτά. Μπορούσε να το πάρει και να ξεχάσει αυτό το παιδί. Να επιστρέψει στο άδειο διαμέρισμά της και να συνεχίσει τη ζωή της. Αλλά τα πόδια της την οδήγησαν προς το παγκάκι. Η Μαρίνα κάθισε αργά στο παγκάκι, αφήνοντας μία απόσταση ανάμεσά τους για να μην τρομάξει το παιδί. Το αγόρι σήκωσε το κεφάλι του και την κοίταξε με μάτια γεμάτα φόβο και ελπίδα ταυτόχρονα. Ήταν ένα βλέμμα που η Μαρίνα δεν θα ξεχνούσε ποτέ.
Το βλέμμα κάποιου που έχει μάθει να μην περιμένει τίποτα, αλλά ακόμα δεν έχει σταματήσει να ελπίζει. Δεν του μίλησε αμέσως. Κάθισε απλώς δίπλα του, κοιτάζοντας την αποβάθρα. Άφησε τη σιωπή να γεμίσει το χώρο ανάμεσά τους. Είχε μάθει από τις επιχειρηματικές διαπραγματεύσεις ότι μερικές φορές η σιωπή λέει περισσότερα από τα λόγια. Αλλά αυτή ήταν μια διαφορετική σιωπή. Μια σιωπή που πρόσφερε παρουσία χωρίς να απαιτεί τίποτα. Το αγόρι σταμάτησε να κλαίει σταδιακά. Σκούπισε τα μάτια του με το μανίκι του πουλόβερ του και κοίταξε τη γυναίκα δίπλα του με περιέργεια. Δεν είχε συνηθίσει οι ενήλικες να κάθονται δίπλα του χωρίς λόγο. Συνήθως τον αγνοούσαν ή τον διώχνουν. Η Μαρίνα του χαμογέλασε απαλά. Ένα χαμόγελο που δεν είχε χρησιμοποιήσει εδώ και χρόνια. Όχι το επαγγελματικό χαμόγελο που έδειχνε στις συνεντεύξεις και τις εκδηλώσεις, αλλά ένα αληθινό χαμόγελο που έρχεται από την καρδιά. Το παιδί ονομαζόταν Αλέξανδρος ή Αλέξης, όπως τον αποκαλούσαν όλοι. Σιγά σιγά, χωρίς πίεση, άρχισε να της εξηγεί τι είχε συμβεί. Η μητέρα του δούλευε ως καθαρίστρια σε ένα κτίριο γραφείων στο κέντρο της Αθήνας. Κάθε απόγευμα τον περίμενε στο σταθμό για να γυρίσουν μαζί σπίτι στο Περιστέρι. Αλλά σήμερα δεν είχε έρθει. Ο Αλέξης την περίμενε εδώ και 2 ώρες. Η Μαρίνα ένιωσε ένα σφίξιμο στο στομάχι της. Ένα παιδί 8 χρονών, μόνο σε έναν σταθμό του μετρό, να περιμένει μια μητέρα που δεν ερχόταν. Κοίταξε το κινητό της. Θα μπορούσε να καλέσει την αστυνομία. Θα μπορούσε να αφήσει κάποιον άλλον να αναλάβει, αλλά κάτι την κρατούσε εκεί. Ρώτησε τον Αλέξη αν είχε τηλέφωνο της μητέρας του. Το παιδί έγνεψε και έβγαλε από την τσάντα του ένα παλιό κινητό με σπασμένη οθόνη. Προσπάθησε να καλέσει, αλλά το τηλέφωνο δεν είχε μονάδες. Η Μαρίνα πήρε το δικό της κινητό και κάλεσε τον αριθμό. Δεν απάντησε κανείς. Η ανησυχία της μεγάλωσε. Κάτι δεν πήγαινε καλά. Μια μητέρα δεν αφήνει το παιδί της να περιμένει 2 ώρες χωρίς να επικοινωνήσει, εκτός αν κάτι της είχε συμβεί. Αποφάσισε να πάρει τα πράγματα στα χέρια της. Σηκώθηκε από το παγκάκι και έτεινε το χέρι της στον Αλέξη. Θα πήγαιναν μαζί να βρουν τη μητέρα του. Το παιδί την κοίταξε με δισταγμό. Του είχαν μάθει να μην εμπιστεύεται αγνώστους, αλλά κάτι στα μάτια αυτής της γυναίκας τον έκανε να νιώσει ασφάλεια. Πήρε το χέρι της. Βγήκαν από τον σταθμό στη βροχή. Η Μαρίνα κάλεσε τον σοφέρ της και σε λίγα λεπτά ένα μαύρο αυτοκίνητο σταμάτησε μπροστά τους. Ο Αλέξης κοίταξε το πολυτελές αυτοκίνητο με μάτια διάπλατα ανοιχτά. Δεν είχε ανέβει ποτέ σε τέτοιο αυτοκίνητο. Οδήγησαν προς το κτίριο όπου δούλευε η μητέρα του Αλέξη. Ήταν ένα παλιό κτίριο γραφείων στην οδό Σταδίου, με φθαρμένη πρόσωψη και στενές σκάλες. Η Μαρίνα μπήκε μαζί με τον Αλέξη, ανεβαίνοντας τους ορόφους ένα-ένα, ψάχνοντας για τη μητέρα του. Τη βρήκαν στον 3ο όροφο. Η Ελισάβετ, η μητέρα του Αλέξη, ήταν ξαπλωμένη στο πάτωμα ενός άδειου γραφείου. Το πρόσωπό της ήταν χλωμό, τα χείλη της μελανιασμένα. Δίπλα της ένας κουβάς με νερό και μια σφουγγαρίστρα μαρτυρούσαν ότι είχε καταρρεύσει ενώ δούλευε. Η Μαρίνα έτρεξε δίπλα της και έλεγξε την αναπνοή της. Ήταν αδύναμη, αλλά σταθερή. Κάλεσε αμέσως ασθενοφόρο. Ο Αλέξης είχε παγώσει στην πόρτα, κοιτάζοντας τη μητέρα του με τρόμο στα μάτια. Η Μαρίνα τον τράβηξε κοντά της και τον κράτησε σφιχτά, προσπαθώντας να τον ηρεμήσει. Το ασθενοφόρο έφτασε σε 10 λεπτά. Οι διασώστες εξέτασαν την Ελισάβετ και τη μετέφεραν στο φορείο. Η διάγνωση ήταν εξάντληση και αφυδάτωση, πιθανόν σε συνδυασμό με χαμηλό σάκχαρο. Η γυναίκα είχε λιποθυμήσει από την κούραση. Η Μαρίνα ακολούθησε το ασθενοφόρο με το αυτοκίνητό της, κρατώντας τον Αλέξη στην αγκαλιά της. Στο νοσοκομείο περίμεναν για ώρες στην αίθουσα αναμονής. Η Μαρίνα αγόρασε σοκολάτα και σάντουιτς από το κηλικείο για τον Αλέξη, ο οποίος δεν είχε φάει τίποτα από το μεσημέρι. Καθώς περίμεναν, το παιδί άρχισε να της μιλάει για τη ζωή του. Η μητέρα του δούλευε 3 δουλειές για να τα βγάλουν πέρα. Καθαρίστρια τις πρωινές ώρες, σερβιτόρα τα μεσημέρια και πάλι καθαρίστρια τα απογεύματα.
Ο πατέρας του είχε φύγει όταν ήταν 3 ετών. Δεν τον είχε ξαναδεί από τότε. Έμεναν σε ένα μικρό διαμέρισμα στο Περιστέρι, μόλις 40 τετραγωνικά μέτρα. Μια κρεβατοκάμαρα, ένα μικρό σαλόνι που λειτουργούσε και ως κουζίνα και ένα μπάνιο με προβλήματα υγρασίας. Τον χειμώνα η θέρμανση ήταν πολυτέλεια που δεν μπορούσαν να αντέξουν. Κοιμούνταν με πολλές κουβέρτες και αγκαλιασμένοι για ζεστασιά. Η Μαρίνα άκουγε με μια σιωπηλή οδύνη. Είχε ξεχάσει ότι υπήρχε αυτή η Ελλάδα. Η Ελλάδα των ανθρώπων που δούλευαν 3 δουλειές και ακόμα δεν τα έβγαζαν πέρα. Η Ελλάδα των παιδιών που μεγάλωναν χωρίς θέρμανση και χωρίς πατέρα. Η Ελλάδα που υπήρχε λίγα χιλιόμετρα από το πολυτελές διαμέρισμά της στο Κολονάκι. Ο γιατρός βγήκε μετά από 2 ώρες. Η Ελισάβετ ήταν σταθερή. Χρειαζόταν ξεκούραση και καλή διατροφή. Είχε σημάδια χρόνιας εξάντλησης και ανεμίας. Το σώμα της είχε φτάσει στα ωριά του. Η Μαρίνα μπήκε στο δωμάτιο όπου η Ελισάβετ αναρρώνει. Η γυναίκα την κοίταξε με αμηχανία και ντροπή. Δεν ήξερε ποια ήταν αυτή η κομψή κυρία που είχε φροντίσει το γιο της. Ζήτησε συγγνώμη που της είχε δημιουργήσει πρόβλημα. Προσπάθησε να σηκωθεί από το κρεβάτι, λέγοντας ότι έπρεπε να πάει σπίτι. Η Μαρίνα την σταμάτησε με μια απαλή αλλά σταθερή κίνηση. Η Ελισάβετ δεν θα πήγαινε πουθενά απόψε. Θα έμενε στο νοσοκομείο για παρακολούθηση και ο Αλέξης θα ερχόταν μαζί της. Θα φρόντιζε η Μαρίνα για όλα. Η Ελισάβετ την κοίταξε με απορία. Γιατί μια άγνωστη γυναίκα θα ενδιαφερόταν για αυτήν και το παιδί της? Ποιο ήταν το κίνητρό της? Στον κόσμο που ήξερε η Ελισάβετ, κανείς δεν έκανε τίποτα χωρίς λόγο. Η Μαρίνα δεν απάντησε. Δεν ήξερε και η ίδια γιατί το έκανε αυτό. Ήξερε μόνο ότι δεν μπορούσε να φύγει. Κάτι την κρατούσε εκεί, δίπλα σε αυτήν τη γυναίκα και το παιδί της. Κάτι που είχε χάσει πολύ καιρό πριν. Εκείνο το βράδυ η Μαρίνα πήρε τον Αλέξη στο διαμέρισμά της στο Κολονάκι. Το παιδί περπάτησε στους μεγάλους χώρους με δέος, αγγίζοντας τα ακριβά υφάσματα και κοιτάζοντας τα έργα τέχνης με ανοιχτό στόμα. Δεν είχε δει ποτέ τέτοια πολυτέλεια. Η Μαρίνα τον έβαλε στο δωμάτιο των επισκεπτών, ένα δωμάτιο που δεν είχε χρησιμοποιηθεί εδώ και χρόνια. Του ετοίμασε ένα ζεστό μπάνιο και του έδωσε μια πιτζάμα που είχε αγοράσει για έναν ανιψιό που δεν είχε επισκεφτεί ποτέ. Του μαγείρεψε μακαρόνια με κιμά, το πιο απλό φαγητό που ήξερε να κάνει. Ο Αλέξης έφαγε με όρεξη που έδειχνε πόσο πεινασμένος ήταν πραγματικά. Και μετά, χωρίς να το περιμένει κανείς, άρχισε να κλαίει ξανά. Αλλά αυτά δεν ήταν δάκρυα φόβου ή θλίψης. Ήταν δάκρυα ανακούφισης, δάκρυα ενός παιδιού. Απολαμβάνεις την ιστορία, δώσε ένα μικρό μου αρέσει και μην ξεχάσεις να εγγραφείς. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε. Που για πρώτη φορά ένιωθε ασφαλές. Η Μαρίνα κάθισε δίπλα του και τον αγκάλιασε. Ένιωσε το μικρό σώμα να τρέμει στα χέρια της. Και τότε κάτι μέσα της έσπασε. Όλα τα χρόνια της μοναξιάς, όλες οι νύχτες που είχε περάσει μόνη σε αυτό το τεράστιο διαμέρισμα, όλες οι επιλογές που είχε κάνει θυσιάζοντας την ανθρώπινη σύνδεση για την επιτυχία, ήρθαν στην επιφάνεια. Άρχισε και εκείνη να κλαίει. Δάκρυα που είχε κρατήσει μέσα της για δεκαετίες. Δάκρυα για τα παιδιά που δεν είχε κάνει. Για τους γονείς που είχε χάσει χωρίς να είναι δίπλα τους. Για το γάμο που είχε αφήσει να πεθάνει. Για τη ζωή που είχε χτίσει και που ήταν τόσο άδεια παρά τον πλούτο της. Ο Αλέξης σταμάτησε να κλαίει και την κοίταξε με ανησυχία. Ένα 8χρονο παιδί που φρόντιζε μια ενήλικη. Η Μαρίνα χαμογέλασε μέσα από τα δάκρυα. Αυτό το παιδί που δεν είχε τίποτα, της πρόσφερε κάτι που τα χρήματά της δεν μπορούσαν να αγοράσουν. Ανθρώπινη ζεστασιά. Εκείνο το βράδυ η Μαρίνα κοιμήθηκε καλύτερα από ποτέ. Όχι στο τεράστιο κρεβάτι της, αλλά στον καναπέ του σαλονιού, έξω από το δωμάτιο όπου κοιμόταν ο Αλέξης. Ήθελε να είναι κοντά σε περίπτωση που τη χρειαζόταν. Οι επόμενες μέρες ήταν μια ανακάλυψη. Η Μαρίνα επισκεπτόταν την Ελισάβετ στο νοσοκομείο κάθε μέρα, φέρνοντας φρούτα και βιβλία. Γνώρισε την ιστορία της γυναίκας με περισσότερες λεπτομέρειες.
Πως είχε έρθει στην Αθήνα από ένα χωριό της Θεσσαλίας με όνειρα για μια καλύτερη ζωή. Πως είχε ερωτευτεί έναν άνδρα που της υποσχέθηκε τα πάντα και της έδωσε τίποτα. Πως είχε μεγαλώσει το γιο της μόνη, δουλεύοντας ακατάπαυστα. Η Ελισάβετ ήταν μια γυναίκα με αξιοπρέπεια που ποτέ δεν είχε ζητήσει βοήθεια, που ποτέ δεν είχε παραπονεθεί για την τύχη της, που είχε αντιμετωπίσει τη ζωή με θάρρος και αποφασιστικότητα, ακόμα και όταν τα πάντα ήταν εναντίον της. Η Μαρίνα αναρωτήθηκε αν θα είχε την ίδια δύναμη στη θέση της. Μια εβδομάδα αργότερα η Ελισάβετ βγήκε από το νοσοκομείο. Η Μαρίνα την περίμενε στην είσοδο με τον Αλέξη, αλλά αντί να τους πάει στο διαμέρισμα στο Περιστέρι, τους οδήγησε σε μια άλλη διεύθυνση. Ένα μικρό αλλά καινούριο διαμέρισμα στο Παγκράτη. 70 τετραγωνικά μέτρα, με 2 υπνοδωμάτια, μεγάλο σαλόνι και μπαλκόνι που έβλεπε στον ημιτό. Η Ελισάβετ στάθηκε στην είσοδο, αδυνατώντας να καταλάβει. Η Μαρίνα της εξήγησε ότι είχε νοικιάσει το διαμέρισμα για 1 χρόνο, πληρωμένο εξ ολοκλήρου. Δεν ήταν φιλανθρωπία, είπε, ήταν μια επένδυση. Μια επένδυση σε μια γυναίκα που άξιζε μια ευκαιρία, αλλά δεν σταμάτησε εκεί. Η Μαρίνα είχε ήδη μιλήσει με τον διευθυντή του ανθρώπινου δυναμικού της εταιρείας της. Υπήρχε μια θέση για βοηθό στο τμήμα Logistics. Η δουλειά δεν ήταν εύκολη, αλλά οι ώρες ήταν λογικές και ο μισθός αξιοπρεπής. Αν η Ελισάβετ ενδιαφερόταν, η θέση ήταν δική της. Η Ελισάβετ δεν μπορούσε να μιλήσει. Τα δάκρυα κυλούσαν στο πρόσωπό της. Προσπάθησε να αρνηθεί, να πει ότι δεν μπορούσε να δεχτεί τόση γενεοδωρία, αλλά η Μαρίνα ήταν ανένδοτη. Δεν δεχόταν αρνητική απάντηση. Ο Αλέξης έτρεξε στη μητέρα του και την αγκάλιασε σφιχτά. Και μετά γύρισε και αγκάλιασε τη Μαρίνα με την ίδια ένταση. Η γυναίκα που είχε τα πάντα αλλά δεν είχε τίποτα, ένιωσε για πρώτη φορά ότι είχε βρει αυτό που έψαχνε. Οι μήνες που ακολούθησαν ήταν μια μεταμόρφωση για όλους. Η Ελισάβετ άρχισε να δουλεύει στην εταιρεία και απέδειξε ότι ήταν μια εξαιρετική υπάλληλος. Η εργατικότητα και η αφοσίωση που είχε δείξει στις δουλειές της ως καθαρίστρια τώρα εφαρμόζονταν σε μια θέση με προοπτικές. Σε 6 μήνες είχε ήδη πάρει προαγωγή. Ο Αλέξης μεταφέρθηκε σε ένα καλύτερο σχολείο. Οι βαθμοί του ανέβηκαν. Το χαμόγελο επέστρεψε στο πρόσωπό του. Έκανε φίλους. Ανακάλυψε ένα ταλέντο στη ζωγραφική που κανείς δεν ήξερε ότι είχε. Η Μαρίνα τον ενθάρρυνε να το καλλιεργήσει, πληρώνοντας μαθήματα με τον καλύτερο δάσκαλο της Αθήνας. Και η Μαρίνα άλλαξε περισσότερο από όλους. Σταμάτησε να δουλεύει 16 ώρες τη μέρα. Άρχισε να αφιερώνει χρόνο σε πράγματα που είχε ξεχάσει. Περπατούσε στους δρόμους της Αθήνας χωρίς σκοπό. Διάβαζε βιβλία που δεν είχαν καμία σχέση με τη δουλειά και κυρίως περνούσε χρόνο με την Ελισάβετ και τον Αλέξη. Κάθε Κυριακή τους προσκαλούσε στο διαμέρισμά της για μεσημεριανό. Μαγείρευαν μαζί, γελούσαν, μοιράζονταν ιστορίες. Η τεράστια τραπεζαρία που δεν είχε δει ποτέ οικογενειακό γεύμα τώρα γέμιζε με φωνές και ζωή. Οι υπάλληλοι της εταιρείας δεν μπορούσαν να πιστέψουν την αλλαγή. Η απόμακρη, απαιτητική Μαρίνα Αντωνοπούλου είχε μετατραπεί σε μια πιο ήπια, πιο ανθρώπινη εκδοχή του εαυτού της. Χαμογελούσε περισσότερο, άκουγε τους ανθρώπους, νοιαζόταν για τα προβλήματά τους. Κάποιοι υπέθεσαν ότι είχε βρει νέα σχέση, άλλοι πίστευαν ότι είχε πάει σε κάποιον ψυχολόγο. Η αλήθεια ήταν πολύ πιο απλή. Είχε βρει κάτι που έψαχνε όλη της τη ζωή χωρίς να το ξέρει. Μια οικογένεια. 5 χρόνια αργότερα η Μαρίνα στεκόταν σε μια αίθουσα του Μεγάρου Μουσικής Αθηνών. Γύρω της εκατοντάδες άνθρωποι χειροκροτούσαν, αλλά τα μάτια της ήταν καρφωμένα μόνο σε έναν. Τον Αλέξανδρο, τώρα 13 ετών, που μόλις είχε κερδίσει το πρώτο βραβείο σε έναν πανελλήνιο διαγωνισμό ζωγραφικής. Ο έφηβος ανέβηκε στη σκηνή για να παραλάβει το βραβείο του. Το έργο του, μια ελεογραφία με τίτλο «Η γυναίκα στον σταθμό», απεικόνιζε μια κομψή γυναίκα να απλώνει το χέρι της σε ένα μικρό αγόρι που κάθεται μόνο σε μια αποβάθρα. Οι κριτές είχαν επενέσει τη συναισθηματική βάθος του έργου.
Δεν ήξεραν ότι ήταν αληθινή ιστορία. Στο πλήθος, η Ελισάβετ στεκόταν δίπλα στη Μαρίνα, κρατώντας το χέρι της σφιχτά. Δεν ήταν πια η εξαντλημένη καθαρίστρια που είχε καταρρεύσει σε ένα γραφείο. Ήταν η διευθύντρια του τμήματος Logistics της εταιρείας, μια θέση που είχε κερδίσει με την αξία της. Φορούσε ένα κομψό κοστούμι που η Μαρίνα της είχε κάνει δώρο και στεκόταν με την αξιοπρέπεια κάποιου που είχε πολεμήσει για τη ζωή του και είχε νικήσει. Μετά την τελετή, οι τρεις τους πήγαν για δείπνο σε ένα μικρό εστιατόριο στην Πλάκα. Όχι σε κάποιο πολυτελές μαγαζί με αστέρια Μισελίν, αλλά σε μια οικογενειακή ταβέρνα με παραδοσιακή κουζίνα και θέα στην Ακρόπολη. Η Μαρίνα είχε μάθει ότι οι πιο σημαντικές στιγμές δεν χρειάζονται χλειδί, χρειάζονται μόνο τους σωστούς ανθρώπους. Καθώς έτρωγαν, ο Αλέξανδρος μίλησε για τα σχέδιά του. Ήθελε να σπουδάσει καλές τέχνες. Ήθελε να γίνει ζωγράφος. Η μητέρα του τον κοίταξε με περηφάνεια. Η Μαρίνα υποσχέθηκε ότι θα ήταν εκεί σε κάθε βήμα του ταξιδιού του. Εκείνο το βράδυ, επιστρέφοντας στο διαμέρισμά της, η Μαρίνα σταμάτησε στο σταθμό του μετρό στο Σύνταγμα. Κατέβηκε στην αποβάθρα και κάθισε στο ίδιο παγκάκι όπου είχε βρει τον Αλέξανδρο πριν από 5 χρόνια. Ο σταθμός είχε ανακαινιστεί από τότε. Το παγκάκι ήταν καινούριο, αλλά οι αναμνήσεις ήταν ζωντανές. Θυμήθηκε τη γυναίκα που ήταν τότε, πλούσια αλλά φτωχή, επιτυχημένη αλλά μόνη, με τα πάντα στα χέρια της, αλλά χωρίς τίποτα στην καρδιά της, και θυμήθηκε τη στιγμή που όλα άλλαξαν. Τη στιγμή που είδε ένα παιδί να κλαίει και αποφάσισε να σταματήσει. Δεν ήξερε τότε ότι εκείνη η απόφαση θα της άλλαζε τη ζωή, ότι ένα 8χρονο αγόρι θα της δίδασκε περισσότερα για την ευτυχία από τη 30 χρόνια επιχειρηματικής επιτυχίας. Ότι μια εξαντλημένη καθαρίστρια θα γινόταν η καλύτερη της φίλη. Ότι μια τυχαία συνάντηση σε έναν σταθμό του μετρό θα της χάριζε την οικογένεια που δεν είχε αποκτήσει ποτέ. Η Μαρίνα σηκώθηκε από το παγκάκι και περπάτησε προς την έξοδο. Έξω η Αθήνα ζούσε τη νυχτερινή της ζωή. Άνθρωποι βιάζονταν να πάνε κάπου, πάντα με τα μάτια στα κινητά τους, πάντα χωρίς χρόνο για τους γύρω τους. Αλλά η Μαρίνα είχε μάθει να κοιτάζει γύρω της, να βλέπει τους ανθρώπους που οι άλλοι αγνοούσαν, τα παιδιά που έκλαιγαν μόνα τους, τους ηλικιωμένους που περίμεναν στις στάσεις, τους αόρατους ανθρώπους που κρατούσαν τον κόσμο να λειτουργεί χωρίς κανείς να τους ευχαριστήσει. 1 χρόνο μετά, η Μαρίνα ίδρυσε ένα ίδρυμα στο όνομα της μητέρας της. Σκοπός του ήταν η στήριξη μονογονεϊκών οικογενειών, υποτροφίες για παιδιά, επαγγελματική κατάρτιση για γονείς, ψυχολογική υποστήριξη, ένα δίχτυ ασφαλείας για αυτούς που ο κόσμος είχε ξεχάσει. Η Ελισάβετ ανέλαβε τη διεύθυνση του Ιδρύματος. Ποια καλύτερη από κάποιον που είχε ζήσει αυτή την πραγματικότητα για να βοηθήσει άλλους να την ξεπεράσουν. Και ο Αλέξανδρος σε λίγα χρόνια θα δημιουργούσε έργα τέχνης που θα πωλούνταν σε δημοπρασίες, με τα έσοδα να πηγαίνουν στο Ίδρυμα. Μια κυκλική ιστορία αγάπης που ξεκίνησε με δάκρυα σε μια αποβάθρα και κατέληξε σε χιλιάδες ζωές που άλλαξαν. Αν διαβάσατε μέχρι εδώ, σας ευχαριστώ από καρδιάς. Αυτή η ιστορία μας θυμίζει ότι η αληθινή αλλαγή στον κόσμο ξεκινά με μια απλή πράξη. Το να σταματήσουμε όταν οι άλλοι προσπερνούν. Το να δούμε αυτό που οι άλλοι αγνοούν. Το να απλώσουμε το χέρι μας σε κάποιον που το χρειάζεται. Η Μαρίνα μας δίδαξε ότι ο πλούτος χωρίς σκοπό είναι φτώχεια. Η Ελισάβετ μας έδειξε ότι η αξιοπρέπεια δεν εξαρτάται από τα χρήματα. Και ο μικρός Αλέξανδρος μας υπενθύμισε ότι τα παιδιά μπορούν να μας διδάξουν τα πιο σημαντικά μαθήματα της ζωής. Γράψτε μας στα σχόλια από ποια χώρα μας παρακολουθείτε. Και αν έχετε ζήσει ποτέ μία στιγμή όπου ένας άγνωστος άλλαξε τη ζωή σας με μία απλή πράξη καλοσύνης. Αν σας άγγιξε αυτή η ιστορία, μπορείτε να μας στηρίξετε με ένα super thanks, πατώντας το κουμπί κάτω από το βίντεο. Η υποστήριξή σας μας επιτρέπει να συνεχίσουμε να φέρνουμε ιστορίες που αγγίζουν την ψυχή.
Μοιραστείτε αυτή την ιστορία σου με κάποιον που χρειάζεται να θυμηθεί ότι η καλοσύνη υπάρχει ακόμα σε αυτόν τον κόσμο. Σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Μέχρι την επόμενη φορά να θυμάστε, μερικές φορές το να σταματήσουμε είναι η πιο σημαντική απόφαση που μπορούμε να πάρουμε.